Τι έχουμε εδώ? Περίεργες. Κάτι. Δεν σε μόλεψε. Δεν μου αρέσει. Αυτή είναι η θέση μου, ισχύει. Ναι. Τώρα βγάζουν όλα νόημα. Όλα. Καινούργια σεζόν. Είναι γεγονός. Πρώτο επεισόδιο. Το ζητήσατε. Οπότε πάμε να φέρουμε στην επιφάνεια ένα πολύ σοβαρό θέμα. Το οποίο. Φλέγον ζήτημα. Και το θέμα του βίντεο αυτού είναι. Πώς θα ξεκινήσουμε να ανεβαίνουμε στο βουνό. Και αυτή η ιδέα όλη τώρα πώς προέκυψε. Πολλές φορές και μας έχουν στείλει σε προσωπικό μήνυμα, αλλά και από συζητήσεις πάνω στο βουνό και στην σελίδα. Παιδιά, μπορούμε να έρθουμε και εμείς στις εκδρομές που πηγαίνετε. Αν οργανώνουμε κάτι, γιατί είμαστε μόνοι μας και δεν ακολουθεί παρέα. Ναι, πολύ σωστό. Πάμε να κάνουμε κάποια key points, κάποιες ιδέες, τις οποίες θα μπορούσαν να βοηθήσουν κάποιον αρχάριο να μπει στον χώρο του βουνού και να δοκιμάσει τι του αρέσει. Ακριβώς. Και αν του αρέσει. Νούμερο 1. Και θα το βάλουμε ίσως με τον πιο εύκολο τρόπο και τον πιο φιλικό τρόπο. Ναι. Οργανωμένες εκδρομές με ταξιδιωτικά γραφεία εναλλακτικού τουρισμού. Που σημαίνει αναβάσεις μονοήμερες, πολυήμερες, διαμονές σε καταφύγια. Εδώ στη Βόρεια Ελλάδα, ας πούμε, έχουμε πάρα πολλά γραφεία τα οποία κάνουν τέτοιες εκδρομές. Εδώ πέρα να πούμε ότι οι εκδρομές, ο χαρακτήρας των εκδρομών δεν είναι μόνο χιονοδρομικές, είναι από ορειβατικές μέχρι χιονοδρομικές, έχουν τα πάντα ανάλογα στην εποχή. Τα θετικά αυτών των πρακτορείων είναι ότι λίγο πολύ θα δίνουν όλα έτοιμα την πληροφορία, δεν χρειάζεται κάποια έξτρα αναζήτηση. Άρα είμαι εγώ φουλ αρχάριος, ωραία. Ναι. Μπαίνω και ψάχνω. Ναι. Και βρίσκω μία ανάβαση για ένα Σαββατοκύριακο στη Δρακόλυμνη. Χρειάζεται να πάμε παρέα, ας πούμε. Όχι, δεν χρειάζεται να πας παρέα. Μπορείς να συμμετέχεις μόνος σου. Θα υπάρχει ένα group 15 με 25 άτομα. Αυτό ακριβώς. Και επειδή το έχουμε ζήσει και ένα σαν συνοδεία πάνω στο βουνό, ότι όταν έρχονται παρέες, δηλαδή 4-5 άτομα σε μια εκδρομή, είναι πιο κλειστή σαν παρέα από το να πάει κάποιος μεμονωμένος. Ισχύει. Σαν μονάδα, γιατί μπλέκεται περισσότερο με κόσμο και γνωρίζει, κάνει νέες παρέες και ουσιαστικά εκεί είναι και ένα entry point για να γνωρίσεις κόσμο και να πεις: εγώ με τα 2-3-4 παιδιά που γνώρισα πέρασα τέλεια. Πάμε να οργανώσουμε την επόμενη εκδρομή. Θα δίνουν υψηλό έτοιμα. Οπότε στο πακέτο που θα μπει να κλείσει, θα βρει την. Και μετακίνηση. Και μετακίνηση, την εκδρομή online. Θα σου έχει από την εκδρομή, την πορεία της εκδρομής, το τι θα χρειαστεί σαν εξοπλισμό. Και, ναι, και τον βαθμό δυσκολίας. Επόμενο που θα πω και πιο οργανωμένο και πιο επίσημο είναι οι ορειβατικοί σύλλογοι στην Ελλάδα. Υπάρχουν πάρα πολλοί. Όποια πέτρα και να σηκώσει, όποια περιοχή και να σηκώσει, υπάρχει ένας αιώς. Ναι. Έως εδώ. Ακριβώς. Ορειβατικοί σύλλογοι λοιπόν, στο οποίο μπορείς με κάποια συνδρομή να ακολουθείς τις εκδρομές τους. Το πρόγραμμα και εκεί είναι αρκετά οργανωμένο. Και οι δυνατότητες που σου παρέχονται πέρα από τις εκδρομές αυτές είναι ότι υπάρχουν και οι σχολές μέσα. Ναι. Δηλαδή υπάρχουν εκπαιδευτές που σε ενδιαφέρει αναρρίχηση, σε ενδιαφέρει η χιονοδρομία, σε ενδιαφέρει η ορειβασία. Ας πούμε, υπάρχουν σχολές σε διαφορετικά επίπεδα από αρχάριο μέχρι προ για να μπει και επίσης αυτό είναι ένα νέο κεφάλαιο που μπορείς να ανακαλύψεις νέο κόσμο εκεί πέρα. Και εκεί σου παρέχουν εξοπλισμό, έτσι. Και εκεί μπορεί να σου παρέχουν και πιο τεχνικό εξοπλισμό για ορισμένες εκδρομές που είναι τέλος πάντων λίγο πιο ιδιαίτερες. Οπότε κλείνουμε και τους ορειβατικούς συλλόγους. Το τρίτο που θα βάζαμε, το οποίο είναι έτσι λίγο πιο όχι αμφιλεγόμενο, αλλά και είναι στην ευχέρεια του καθενός. Είναι αν μπορείς πάνε μια εκδρομή σε ένα ορειβατικό καταφύγιο. Αλληλεπίδρασε με κόσμο του βουνού. Μπορείς να σκεφτείς τρόπους για να έρθεις πιο κοντά και να γνωρίσετε για διαδρομές, δηλαδή να ρωτήσεις τι διαδρομές υπάρχουν στο τάδε βουνό. Ακόμη και για καφέ να πας που λέει ο λόγος, σε ένα καταφύγιο το οποίο είναι προσβάσιμο και με αυτοκίνητο, ας πούμε, να το πω έτσι, και είναι Σαββατοκυριακό, θα πετύχεις σίγουρα, πιστεύω, περιπατητές, ορειβάτες που θα κάνουν κάποια στάση εκεί. Οπότε, ναι, αυξάνονται και εκεί οι πιθανότητες του να πας μια πληροφορία, να σου πει ο άνθρωπος, έλα να πάμε κάπου μαζί. Με ένα αστεράκι αυτό θα συζητηθεί. Το τελευταίο που θα έλεγα σε αυτή την ενότητα είναι ότι
Στην πόλη, που είναι πιο δύσκολο στην καθημερινότητά σας να βρεις άτομα του βουνού, η κλασική γιάφκα βουνίσιων ανθρώπων είναι σε. Τα κλειστά γυμναστήρια αναρρίχησης. Μπράβο. Λίγο πολύ ο κόσμος που θα κάνει αναρρίχηση, να το πω έτσι, θα σκαρφαλώσει, είναι του βουνού. Κοιτάξτε, αν δεν θέλετε να σκαρφαλώσετε, ωραία, πηγαίνετε κατά τις 10-11 που θα πίνουν μπύρες. Έτσι. Και θα συζητάνε για το επόμενο project του Σουκού. Ισχύει. Οπότε, όντως είναι ένας καλός χώρος για να κάνεις και μια δραστηριότητα και να μπεις πιο ομαλά στον χώρο. Άλλη εναλλακτική είναι η συμμετοχή, και όχι απαραίτητα συμμετοχή σαν δραστηριότητα, και το να πας να δεις κάποιο event. Ωραίο. Αναρχητικού, ορειβατικού, χιονοδρομικού χαρακτήρα. Πιέρα Κρέτα. Πιέρα Κρέτα. Είναι ένα πολύ γνωστό event ορειβατικής χιονοδρομίας που γίνεται στην Κρήτη. Διάφορες αναρχητικές συναντήσεις που γίνονται στα βουνά. Ας πούμε, Μπρίσε Μπούλντερ. Πας αυτό το. Ναι. Χιονούρα. Δεν χρειάζεται να πας να τσουλήσεις ή να ανέβεις. Μπορείς να πας για τη βόλτα μόνο και για να το στηρίξεις. Και για να το στηρίξεις εννοείται και για να πας, ναι. Για τα πιο πολλά δεν είναι και μόνο ημέρα, είναι και παραπάνω ημέρες. Αλλά έχει πολλά γενικότερα. Θα γνωρίσεις και εκεί πολύ κόσμο. Κάτι το οποίο έχει να κάνει και με τις δύο πλευρές είναι. Η ευθύνη που έχει και ένας έμπειρος προς έναν άπειρο, ας πούμε, ορειβάτη που θα τον καλέσει να έρθει στην εκδρομή, αλλά και η πλευρά του άπειρου ορειβάτη ως προς τον έμπειρο τι θα πρέπει να έχει πάντα κατά νου. Ακριβώς. Ας πούμε, θα γνωρίσω εγώ τον Σταύρο κάπου, οπουδήποτε, έτσι, και θα κλειδώσουμε σαν παρέα και θα ξεκινήσουμε να κανονίζουμε την πρώτη μας εξόρμηση. Οπότε εκεί πρέπει να κάνω κι εγώ μια εκτίμηση ότι για πού θα πάμε. Πού πάω να τον βάλω, θα περάσει καλά εκεί, το έχει, δεν το έχει, να κουβεντιάσουμε. Πολλά πράγματα για έναν έμπειρο είναι προφανή, είναι δεδομένα, αλλά για μένα μπορεί να μην είναι. Δηλαδή, τι ποσότητα νερού θα έχω, τι φαγητά θα χρειαστεί να έχω μαζί μου, τον εξοπλισμό μου, αν μου είναι αρκετός. Οπότε είναι καλό να γίνονται τέτοιες συζητήσεις νωρίτερα. Ναι, και όχι πάνω στο βουνό εκείνη τη στιγμή. Και από την πλευρά του άπειρου, του αρχάριου δηλαδή, θα πρέπει και αυτός να κάνει κάποια self-check. Γιατί όλοι οι άνθρωποι είναι, κανένας δεν τα προλαβαίνει όλα. Αν εγώ θέλω να πάω να ανέβω το meeting, ας πούμε, το καλοκαίρι και γενικά έχω μια καθιστική ζωή, δεν ασκούμε πολύ οτιδήποτε. Εντάξει, δεν χρειάζεται να πάω να ανέβω τον Όλυμπο. Και γιατί μου είπες πάμε. Οπότε μπορώ να πάω σε κάτι άλλο, πιο light, και σιγά σιγά να ξεκινήσω να το δυσκολεύω. Οπότε θα έλεγα έτσι σαν σημαντικές πληροφορίες για έναν αρχάριο, καλό είναι όποια διαδρομή και αν θέλει να ακολουθήσει με τον έμπειρο, να ξέρει την διαδρομή, να έχει βρει σε ένα Wikilog όλο το μονοπάτι, να το έχει offline ίσως στο κινητό του. Να έχει μια εικόνα γενικά για το τι θα κάνουν. Να ενημερώσει για το πόσες ώρες υπολογίζει να είναι το πάνε έλα ή αν θα μείνουν, πού θα μείνουν, να επικοινωνήσει δηλαδή με κάποιον πίσω για να ξέρει αν συμβεί κάτι, αν αργήσει. Σποιλάρεις για το επόμενο όμως τώρα. Σποίλερα, Ναι. Αλακία. Ωραία, ξεχάστε το. Δεν θα πάρετε κανένα τηλέφωνο. Θα πάτε και όπου βγει. Θα πάρετε, θα τα πούμε στο άλλο.